Καλώς ήρθατε σε όλους σε αυτό το κανάλι βίντεο. Σήμερα παρουσιάζουμε τον Λόγο του Θεού που είπε ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός στο μοναστήρι της Νέας Ιερουσαλήμ στη Ρουμανία. Ο Λόγος του Θεού για την αποκαλυπτική φωτιά μέρος 1. 4 άγγελοι λύθηκαν. Ήταν δεμένοι για λίγο. Ιδού, ανεβαίνει, παιδιά, ανεβαίνει σύννεφο από τη δύση, μεγάλη ομίχλη, και θα χαλάσει, αλλά δεν είναι χαλάζει. Καταλαβαίνεις? Αλίμονο, το τραπέζι στρώθηκε. Ιδού, ο άγγελος καλεί στο τραπέζι. Μακάριος αυτός που νικάει, γιατί αυτός, όπως τον ουρανό, θα νικήσει. Ο παιδιά μου, για ποιον είναι αυτή η έλευση που έχει προετοιμαστεί? Για την Ιερουσαλήμ που είναι σκλαβωμένη. Ιερουσαλήμ, γδίσου, γιατί έπεσες από το σπαθί. Αδελφοί, δεν σας προετοιμάζω για παράξενο ζυγό, γιατί το φως δεν μοιράζεται το σκοτάδι. Σου έδωσα χρυσό και λες ότι σου έδωσα ορίχαλκο. Αν ο χρυσός μου είναι ορίχαλκος, παιδιά μου, τότε γιατί δεν συγχωρείτε? Πόσες φορές λες και συγχώρεσέ μας τα παραπτώματα μας όπως συγχωρούμε τα παραπτώματα μας, παιδιά? Γίνετε δυνατοί, γιατί ακόμα και οι πέτρες είναι εναντίον σας, γιατί υπάρχουν μόνο διάβολοι γύρω σας, μόνο αντίχριστοι σε κάθε βήμα, γιατί είναι πιο δύσκολο για εσάς από ότι ήταν για τους Αγίους που ζούσαν εδώ πριν από εσάς. Είναι μόνο διάβολοι που σας εξαπατούν. Να είστε δυνατοί και να αγρυπνείτε, γιατί ο πατέρας σας περιμένει. Μην αφήσετε τον άγγελο να χύσει το ποτήρι. Ο πατέρας μου ακόμα περιμένει, παιδιά μου. Γνωρίζετε ότι ανάμεσά σας υπάρχουν λύκοι με ρούχα προβάτου, έτσι πετούν τα μαργαριτάρια που πήραν. Δεν έχουν έλεος. Να πώς τα πετούν και τα κοροϊδεύουν. Μην στεναχωριέσαι. Όχι όλοι, δεν θα μπουν όλοι βιαστικά στο βασίλειό μου. Όπως έγινε με τον κατακλυσμό, έτσι είναι και τώρα όταν έρθει η φωτιά, και εσείς, που έχετε να αποθέσει την ελπίδα σας στον Πατέρα, δεν θα καείτε. Προσπαθήστε να εκπληρώσετε και να φυλάξετε αυτά που σας έδωσα. Σε σκεπάζω, και άλλοι θα έρθουν σε σένα για να ξεφύγουν, αλλά θα έρθουν μάταια, γιατί θα πούν «Χριστιανοί, σώσε μας», αλλά δεν μπορείς να τους ωφελήσεις καθόλου, και θα κλάψεις πικρά. Μην εγκαταλείπετε τη μεταμεσονύκτια προσευχή, γιατί θα σας σώσει από τη μελλοντική οργή, παιδιά μου. Πόλεμος γίνεται και τα πουλιά θα σηκωθούν στον ουρανό, που η γη θα γεμίσει αέρια και τα ψάρια θα κρυφτούν στην πιο βαθιά άμμο. Αυτό είναι σε όλη τη γη. Δεν θα υπάρχει αβύθιστο έδαφος και αδιατάρακτο νερό. Δεν θα μείνει άκαυτο δάσος. Τόσοι θα ξεφύγουν, αυτοί που είναι γραμμένοι στο βιβλίο μου. Συνδύασε τον αδελφό του στέματος με τον αδελφό και μην υποκύψεις στον θάνατο. Μην χάσεις τον εαυτό σου στον καιρό του, γιατί έρχεται αυτό που δεν έχεις δει από τότε που γεννήθηκες, έρχεται η δημιουργία της γης και του ουρανού και η Νέα Ιερουσαλήμ. Δηλαδή γίνονται, αλλά όχι ακόμα στη γη. Συνέλθετε, γιατί δεν υπάρχει κανείς στον κόσμο να σταματήσει το έργο από εμένα, αλλά ο Κύριος έρχεται αλλού και τυπώνει ένα άλλο βιβλίο και δεν είστε χωρίς ευτυχία. Ο ουρανός και η γη θα περάσουν, αλλά ο λόγος μου δεν θα παρέλθει, γιατί με την εκδήλωση ενός έργου θα βάλω φωτιά στη γη και όμικρον με τόνο, τι είναι αμαρτωλό θα καεί. Και όπως είναι φτιαγμένο ένα σπίτι από πέτρα και ξύλο, το ξύλο θα καεί, και η πέτρα θα μείνει ηλιοτρόπια μου. Άγγελοι έρχονται από τον ουρανό και θα σας μαζέψουν, γιατί αυτή η γη θα καεί με φωτιά και θα πληθεί με νερό και θα είναι ιδιοκτησία του Αγίου Πνεύματος και θα υπάρχει ένα κοπάδι και ένας ποιμένας. Και θα πείτε, όταν έκανε αυτό, ότι δεν είμαι άξιος να πατήσω το πόδι μου, θα κοιτάξεις με δακρυσμένα μάτια τον κόσμο που θα φύγει και δεν θα έχει που να κρυφτεί από την οργή μου. Ο λόγος που μίλησα και έκλαψα την ώρα του κατακλυσμού, σταμάτησε. Αλλά θα είναι χειρότερος από τον κατακλυσμό και σαν τη φωτιά των Σοδόμων και των Γομόρων η φωτιά με την οποία θα χτυπηθεί η σημερινή ανομία από τον Κύριο. Θυμηθείτε αυτές τις λέξεις, γιατί έχουν ένα όριο. Ρουμανία, πώς θα μείνεις έρημη και χωρίς έλεος και χωρίς δύναμη, αν έχεις αφήσει τον εαυτό σου να σε οδηγούν οι αμαρτίες και τα ξένα σώματα που έχουν μπει πάνω από τα σύνορα? Άνοιξε την καρδιά σου, γιατί η φωτιά έρχεται από τα Σόδομα και τα Γόμορα. Σαν αύριο το πρωί θα δείτε τη φωτιά να καίει το σπίτι σας και πως όλα τα βοηδοί ουρλιάζουν και φεύγουν τρομαγμένα με τη φωτιά στην πλάτη τους. Κοιτάξτε προσεκτικά, γιατί αυτούς που βλέπετε άδειους και μιλάνε με τα αγόρια, δεν θα τους ξαναδείτε, γιατί αυτοί έφεραν το τέλος στη γη. Παιδιά, μην αφήνετε αυτά τα πράγματα να μπουν στα σπίτια σας. Μην αφήνετε τη φωτιά να μπει στο σπίτι σας. Ήθε ο Θεός να δει την πινακίδα στο παράθυρό σας ότι μπορείτε να ξεφύγετε. Και αν αφήσεις τις γυμνές κόρες σου και τους γιους σου, όπως εκείνες των Σοδόμων του κόσμου, να μπουν στο σπίτι σου, τότε δεν θα έχεις διαφυγή, και το σπίτι σου και η αγελάδα σου και τα υπάρχοντά σου θα καούν. Ορίστε, χριστιανέ μου, κοίτα τι είναι έξω, μεγάλη πόρνη. Κοίτα τι υπάρχει έξω, μεθυσμένος. Είναι θάνατος έξω, είναι ατύχημα.
Φορέστε τα ρούχα σας και μη βγαίνετε γυμνοί. Τι υπάρχει έξω, όλα αγκαλέστε τη φωτιά, όλοι καλούν την πλημμύρα. Η πορνεία προκαλεί τον κατακλυσμό. Και η πορνεία προκαλεί φωτιά, γιατί η φωτιά είναι αυτή που ξεσηκώνει το σώμα. Χριστιανέ, μικρή και μεγάλη, συμβουλεύσου καλά τη ζωή σου, για να μην πέσει στη φωτιά που ανοίγει στη γη. Όσο η γη είναι μακριά και πλατιά, θα υπάρχει ακόμα μια φωτιά, μια θάλασσα από φωτιά. Όλα θα καούν, και στον αέρα και στο νερό. Θα ανάψει από το να κρατάς το τσιγάρο στο στόμα σου. Ντονιέλ, ανέβα ψηλά και δες ότι έχουν όλοι τσιγάρα στο στόμα τους. Ποιος θα σκουπίσει αυτό το καλάθι, παιδιά μου, γιατί έχετε μετατρέψει το στόμα και το λαιμό και το στήθος σας σε ρουφιξιά καπνό, σταμάτα να και στο στόμα σου, πατέρα, γιατί όλα θα συγχωρεθούν, αλλά αυτό δεν θα συγχωρεθεί, γιατί κανείς δεν θα σου ξεφύγει. Η υπερηφάνεια τους άρπαξε όλους για να καπνίσουν, άνδρες και γυναίκες. Κοιτάξτε προσεκτικά, γιατί αυτό που υπάρχει στον κόσμο σήμερα είναι η καταστροφή αυτού του κόσμου. Γιατί αυτό που κάνει ο άνθρωπος δεν ήταν από την αρχή του χρόνου. Τη νέα σήμερα. Τη νέα σήμερα. Ο Γκράμπνιτς φέρνει φωτιά και κρίση. Χριστιανή πατέρα, μερικές φορές μου αρέσει να βάλω φωτιά σε αυτή τη γη, να την κρεμίσω, να την κάνω κλίματα, αλλά η μητέρα μου δεν με αφήνει. Γε μου, έτσι λέει η μητέρα μου, είναι πολλοί που με αγαπούν και τους παίρνει το αλκοόλ, και αφού κάνω λάθος. Λέω, συγχώρεσέ με, Θεοτόκο. Γε μου, τι να μην κάνεις για τους αμαρτωλούς. Από το ενόπνευμα που φτιάχνουν, το ενόπνευμα έχει χαλάσει και έχει καταστρέψει αυτή τη γη. Ο γε μου, επέστρεψε με έλεος σε αυτόν τον κόσμο, παιδιά, τι να κάνω με το αλκοόλ, μιλάω πνευματικά. Τι να κάνετε με το αλκοόλ, ότι στιγμάτισε ανθρώπινα πρόσωπα. Το αλκοόλ προέρχεται επίσης από ξύλο. Και από σίκαλη, και από καλαμπόκι, και από σιτάρι, και ο Κύριος Ιησούς ευλόγησε να μην κάνει αλκοόλ. Πατέρα, όταν γονατίζεις, προσευχήσου να μην ποθείς αλκοόλ, γιατί ο Θεός δεν έρχεται να σε σώσει. Τρέξε μακριά και σε άφησε. Ο Θεός δεν κοιτάζει πια αυτόν που πίνει αλκοόλ. Το αλκοόλ καίει όλο και περισσότερο όπως οτιδήποτε στη γη. Και υπάρχει άλλο ένα ζυζάνιο που κουβαλάει ο άνθρωπος στην τσέπη του. Το βρίσκεις τόσο σε παιδιά σχολικής ηλικίας όσο και σε όσους έχουν εγκαταλείψει το σχολείο. Από αυτό το ζυζάνιο και το αλκοόλ ξεκινάει η φωτιά, έρχεται η φωτιά και κατατρώει τα πάντα και νέα γη θα γίνει, και μη φοβάσαι ότι θα σε κάψω κι εγώ, αλλά μην πίνεις αλκοόλ. Πιστεύω. Ακόμα και αν ίστεψες για 1 μήνα, και ήπιες αλκοόλ μια φορά, θα σε φάει η φωτιά, έρχεται τιμωρία για τους κακούς που δεν θέλουν να είναι πιστοί. Ότι πολλοί από εσάς έχετε αδέρφια και αδελφές που θα χαθούν. Ελάτε στα συγκαλά σας, γιατί η απιστία τρέχει πολύ. Χθες ήταν πιστός και σήμερα δεν είναι. Οι ορέξεις του τον κατέστρεψαν. Παιδιά μου, ξεχωρίστε, γιατί θα ανάψουν σαν αέριο. Έτσι και ο αμαρτωλός άνθρωπος θα ανάψει από τη φωτιά, είναι γραμμένο στο βιβλίο πόσες φορές ο Θεός σας έπλυνε από την αμαρτία, αλλά να ξέρετε ότι δεν συνέβη όπως συνέβη με αυτή τη γη. Πατέρα, έχουν διαπραχθεί πολλές αμαρτίες, τις οποίες ο Κύριος Ιησούς μπορεί να σβήσει μόνο με τη φωτιά. Διώξε τη λαγνία από το σώμα με νηστεία, γιατί δεν θα μπει στο βασίλειό μου με πόθο. Αρκετά, σταμάτα να είσαι γήινος. Καθάρισε τον εαυτό σου από τα γήινα, γιατί έρχεται η ώρα που δεν θα μπορείς να μπεις στο βήμα μετά από μένα. Πατέρα Ισραήλ, να είσαι πνευματικός, το θέλω αυτό. Γιατί όλη η γη καίγεται, περνά μέσα από τη φωτιά. Και το σώμα σου περνά μέσα από τη φωτιά αν είναι γήινο. Ισραήλ, ο Θεός δεν σε αναγκάζει αν δεν το θέλεις. Δεν είναι πλέον καιρός να σε αναγκάσει ο Κύριος, γιατί ο Θεός θα πάρει τα υπάρχοντά του, ο Θεός θα τα πάρει όλα, μέχρι τον πιο χαμηλό πυλό. Η γη θα ραγίσει και θα καεί, γιατί ο Θεός έχει γίνει βδέλιγμα για τον άνθρωπο. Παιδιά μου, λουλούδια μου. Έρχεται η ώρα να έρθουν οι άγγελοι να σας μαζέψουν, γιατί είναι γραμμένο στη γραφή ότι για λίγο η γη θα είναι χωρίς φύση. Πού θα είναι τότε, παιδιά μου, κρατήστε τη ζωή σας, γιατί η φωτιά έρχεται στη γη και τη δίνει μόνο στον άνθρωπο που έχει εμποτίσει το σώμα του με καπνό και ποτό. Γε μου, δεν είναι πολύ ακόμα και ο Θεός τελειώνει το έργο του και δεν θα είναι πια γνωστό που έμεινε το πνεύμα του. Ότι ο Θεός θα σαρώσει τον τόπο του και το σκεύος του, επειδή δεν μαλάκωσες. Αλλά έρχεται η ώρα να μαλακώσει όταν έρθει η καταναλωτική φωτιά. Τότε όλη σου η καρδιά θα μαλακώσει, αλλά θα είναι μάταιο. Ο λαέ μου, την αληθινή αλήθεια λέω, όταν πέσει η φωτιά στη γη, θα αναλωθείς, θα φύγεις με τη φωτιά στο δάσος και θα πεις, Κύριέ μου, Θεέ μου, γιατί με τιμώρησες, και ο Θεός θα πει, επειδή καθόσαστε με τον κόσμο και συμπεριφερθήκατε όπως ο κόσμος.
Γι' αυτό ήρθε η φωτιά επάνω σας, επειδή δεν λάβατε υπόψη τον μόχθο μου σήμερα και παλαιότερα σε κέρδισε για το καπέλο ή τη βασακία ή το λιμάνι. Αυτό είναι το τέλος του σημερινού μηνύματος. Ο Θεός να σας ευλογεί και να σας κρατά κοντά στην ιερή του καρδιά. Αμήν.